Χαίρετε αγαπητοί αδερφοί. Θα σας μιλήσω περί της υποχρεωτικότητος του δευτέρου τμήματος του 15ου Ιερού Κανόνου της Πρωτοδευτέρας Συνόδου. Και τούτο διότι πρέπει να γνωρίζουμε περί της υποχρεωτικότητός του, ώστε να διακόψουμε την εκκλησιαστική κοινωνία των ακαθερέτων οικουμενιστών, προστατεύοντας τους εαυτούς μας. Και μην πει κανείς ότι ο κανόνας αναφέρεται ως προς κληρικούς και όχι ως προς λαϊκούς, ως προς την διακοπή, διότι ναι μεν είναι ορθό αυτό, αλλά το θέμα της διακοπής έχει σωτηρολογικό χαρακτήρα και αφορά και τους λαϊκούς. Το θέμα της υποχρεωτικότητας αυτού του Ιερού Κανόνου το έχουμε συμπεριλάβει στο βιβλίο που έχουμε εκδώσει με τίτλο «Η έννοια του μολυσμού των Ορθοδόξων εκ της εκκλησιαστικής κοινωνίας μη καταδικαστέντων αιρετικών κατά τις Οικουμενικές Συνόδους και τους Αγίους Πατέρες». Αλλά επειδή πρόκειται περί μεγάλου βιβλίου, περίπου 800 σελίδων, όπως καταλαβαίνετε αυτό το καθιστά δυσπρόσιτο στο ευρύ αναγνωστικό κοινό. Και έτσι σκέφτηκα να κάνω τουλάχιστον μία ομιλία για αυτό το θέμα, αντρώντας επιχειρήματα από αυτό το βιβλίο. Και όσο το δυνατόν μικρής χρονικής διάρκειας και με αποτέλεσμα ο κάθε ενδιαφερόμενος, αφιερώνοντας σχετικά λίγο χρόνο, βλέποντας αυτή την ομιλία, να τεκμηριώνεται, να θεμελιώνεται μέσα του ότι ο κανόνας είναι υποχρεωτικός. Η ερμηνευτική αρχή που θα διέπει αυτή την ομιλία είναι αυτή που ίσχυσε στο βιβλίο και είναι της Εκκλησίας και είναι η εκ του όλου το μέρος. Δηλαδή για να ερμηνευτεί ένα απόσπασμα θα πρέπει να ενταχθεί στη διδασκαλία της Εκκλησίας και έτσι να ερμηνεύεται. Μέσα λοιπόν σε αυτά τα πλαίσια, σε αυτή την ομιλία θα προστρέξουμε στην 5η Οικουμενική Σύνοδο, στον Όσιο Θεόδωρο τον Στουδίτη και στους Αγιορείτες Πατέρες του 13ου αιώνα. Αναζητώντας το consensus patrum, όπως λέγεται, τη Συμφωνία των Πατέρων, ως προς την διαμνημόνευση του ακαθερέτου αιρετικού. Και θα δούμε ότι υπάρχει κακή συνέπεια και αυτό θα έρθει να μας ερμηνεύσει το 15ο στο δεύτερο τμήμα του ότι είναι υποχρεωτικός. Θα πούμε και λίγα λόγια ως προς τον ίδιο αυτόν κανόνα, το 15ο, ο οποίος θεσπίστηκε υπό της Πρωτοδευτέρας Συνόδου, η οποία συγκροτήθηκε το 861 στην Κωνσταντινούπολη υπό την προεδρία του Μεγάλου Φωτίου. Το πρώτο τμήμα αυτού του κανόνου συμφωνεί απολύτως με τους δύο προηγουμένους, 13ο και 14ο, και εντέλλονται στους κατωτέρους κληρικούς τη μη πάυση του μνημοσύνου των ανωτέρων τους και ως λέγεται υπό του 13ου ως δήθεν επί εγκλήμαση τησί του οικείου κατεγνωκός επισκόπου προς συνοδικής διαγνώσεως και εξετάσεως. Για δήθεν έγκλημα του οικείου επισκόπου πριν τη συνοδική καταδίκη του. Εάν η πάυση γίνει με αυτές τις προϋποθέσεις, τότε προκαλείται σχίσμα εντός της Εκκλησίας και επιτιμώνται αυτοί οι οποίοι το πράττουν. Έρχεται όμως ο 15ος στο δεύτερο τμήμα του να επιφέρει μία εξαίρεση. Αυτοί οι οποίοι θα το πράξουν την πάυση του μνημοσύνου για κάποια αίρεση υπό των Αγίων Συνόδων ή Πατέρων κατεγνωσμένοι, αυτού βεβαίως να κηρύσει την αίρεση δημοσία και γυμνή την κεφαλή επί Εκκλησίας. Αυτοί δεν πρέπει να επιτιμώνται, αλλά να τιμώνται από τους Ορθοδόξους, διότι δεν διάκοψαν τη διαμνημόνευση επισκόπων, αλλά ψευδεπισκόπων ή ψευδοδιδασκάλων και δεν έτεμαν την ενότητα της Εκκλησίας, αλλά την ελευθέρωσαν από το σχίσμα αυτού του αιρετικού. Και ερχόμαστε στις παραθέσεις μας. Η πρώτη είναι η 5η Οικουμενική Σύνοδος, η οποία συγκροτήθηκε το 553 στην Κωνσταντινούπολη υπό την προεδρία του Αγίου Ευτυχίου Κωνσταντινουπόλεως. Αυτή η σύνοδος εξέτασε μεταξύ άλλων και τον Πάπα Ρώμης Βιγίλιο,
ο οποίος μόλις είχε αποδεχθεί την αίρεση του Νεστορίου. Ο τότε αυτοκράτορας, παύλα θεολόγος Ιουστινιανός, κατέθεσε πρόταση κατηγορίας στη Σύνοδο και ζητούσε ούτε λίγο ούτε πολύ την πάυση του μνημοσύνου αυτού του Πάπα από τα Ιερά Δίπτυχα των Επισκόπων της Συνόδου. Και ο λόγος για να μην συμμετέχουν στην αίρεσή του. Και αυτό το κάνει αποδεκτό η Σύνοδος και πράγματι διαγράφει το όνομα του Πάπα Βιγιλίου για να μην συμμετέχουν στην αίρεσή του. Επειδή το θέμα αυτό είναι σοβαρό, επιτρέψτε μου να σας το αναγνώσω από τα πρακτικά. Να πω εδώ πριν σας κάνω ανάγνωση ότι για το βιβλίο θα μιλήσουμε στο τέλος και εκεί θα κάνουμε και τις παραπομπές. Λοιπόν, εδώ θα σας πω μόνο το απόσπασμα, την όλη συνάφεια θα τη βρείτε στην παραπομπή. Εισαγωγικά, θεωρήσαμε ότι είναι αλότριον των χριστιανών να μνημονεύεται το όνομά του εις τα Ιερά Δίπτυχα του Πάπα Βιγιλίου, δια να μην συμβεί και έτσι ευρεθόμεν να συμμετέχουμε στην ασέβεια του Νεστορίου και του Θεοδόρου. Και σας είπα, το έκανε αποδεκτό αυτό η Σύνοδος. Άρα η Σύνοδος, η Οικουμενική, η Πέμπτη, κάνει αποδεκτή την αρχή των συγκοινωνούντων δοχείων. Ο Ορθόδοξος που μνημονεύει τον ακαθαίρετο αιρετικό κοινωνεί στην πίστη του. Βλέπετε την κακή συνέπεια. Και αυτή η κακή συνέπεια δεν έχει την έννοια ότι θα άλλαζαν το φρόνημα οι Ορθόδοξοι Επίσκοποι της Πέμπτης, αλλά από αυτή ταύτη τη διαμνημόνευση. Και επίσης δεν έχει την έννοια της απολείας της ιεροσύνης, αλλά της συγκατακρίσεως. Αρχή λοιπόν συγκοινωνούντων δοχείων. Και όταν ομιλούμε για Οικουμενική Σύνοδο, είναι γνωστό αυτό που θα πω, επειδή έχει το αλάθητο, άρα αυτή η θέση αποτελεί και θέση της Εκκλησίας. Η δεύτερη παράθεση είναι ο Όσιος Θεόδωρος ο Στουδίτης. Και το απόσπασμά του, πλην μολυσμό έχει η κοινωνία, εκ μόνου το αναφέρει αυτό, καν Ορθόδοξος ή ο αναφέρον. Πλην έχει μολυσμό η διαμνημόνευση, εκ μόνης της πράξεως της διαμνημονεύσεως, και ας είναι Ορθόδοξος ο μνημονεύων. Ο μνημονεύων είναι Ορθόδοξος, ο μνημονευόμενος είναι αιρετικός. Παρά τα αυτά υπάρχει μολυσμός, υπάρχει κακή συνέπεια στον Ορθόδοξο εκ της πράξεως της διαμνημονεύσεως. Αυτόν τον μολυσμό θα μας τον ερμηνεύσει η Πέμπτη Οικουμενική Σύνοδος, η οποία μας είπε ότι κοινωνεί στην πίστη του. Δεν έχει λοιπόν την έννοια της απολείας της ιεροσύνης, ούτε ότι θα γίνει αποδεκτό το φρόνημα, αλλά της συγκατακρίσεως. Βλέπετε συμφωνία κειμένων. Και ο Όσιος Θεόδωρος ο Στουδίτης έζησε τον 9ο αιώνα. Είπαμε η Πέμπτη τον 6ο, έκτος 9ος αιώνας, επαναλαμβάνω, υπάρχει συμφωνία κειμένων. Η τρίτη παράθεση, οι Αγιορείτες πατέρες του 13ου αιώνος. Ο τότε αυτοκράτορας Μιχαήλ VIII ο Παλαιολόγος, την ψευδένωση με τους παπικούς, με την ψευδοσύνοδο της Λιώνος του 1274 και ζητεί επιμόνως από τους Αγιορείτες να συνενέσουν στην ένωση αυτή. Και πρέπει εδώ να σημειώσω ότι τους τιμάει η Εκκλησία ως οσιομάρτυρες. Οι Αγιορείτες σε επιστολή που τους αποστέλουν, μεταξύ άλλων λέγουν «Άνωθεν γάρ η Ορθόδοξος Εκκλησία την επί των αδίτων αναφοράν του αρχιερέως τελεία συγκοινωνίαν εδέξατο τούτο». Απ' αρχής η Ορθόδοξος Εκκλησία, μας λέγουν οι Αγιορείτες, άρα αυτό που θα μας πούν κατωτέρω είναι θέση της Εκκλησίας και δεν είναι προσωπική τους άποψη,
την επί των αδίτων αναφορά του αρχιερέως, τη διαμνημόνευση του αρχιερέως στα άδυτα. Άρα, εφόσον μιλούν για αρχιερέα, αναφέρονται σε ακαθαίρετο. Τελεία συγκοινωνία αναδέξατο τούτο. Αποδέχθη ποιος? Η Εκκλησία και μάλιστα απαρχής. Ότι αποτελεί τέλεια συγκοινωνία. Ο Ορθόδοξος που μνημονεύει τον αιρετικό συγκοινωνεί τελείως την πίστη του. Αμέσως κατωτέρω οι Αγιορείτες επιφέρουν την ερμηνεία του Θεοδόρου Ανδίδων στη Θεία Λειτουργία και λέει για αυτό το πράγμα. Και επισυνάπτουν οι Αγιορείτες αμέσως κατωτέρω το απόσπασμα του Οσίου Θεοδόρου του Σουδίτου που είπαμε μόλις προηγουμένως. Πλην μολυσμό έχει κοινωνία, εκ μόνου του αφαίρειν αυτό, καν ο Ορθόδοξος ή ο αναφέρον. Αρχή συγκοινωνούν των δοχείων, μας λέγουν οι Αγιορείτες πατέρες. Ο Ορθόδοξος κοινωνεί στην πίστη του ακαθαιρέτου αιρετικού που μνημονεύει. Και εδώ δεν έχει την έννοια της απολίας της ιεροσύνης, ούτε ότι θα γίνει αποδεκτό το φρόνημα. Αλλά από αυτή ταύτη την πράξη της διαμνημονεύσεως. Και είμαστε 13ος αιώνας. Βλέπετε συμφωνία κειμένων. Βλέπετε το consensus patrum. Είπαμε συμφωνία πατέρων. 6ος αιώνας, 5η Οικουμενική Σύνοδος. 9ος αιώνας, Όσιος Θεόδωρος ο Στουδίτης. 13ος αιώνας, Αγιορείτες πατέρες. Υπάρχει λοιπόν κακή συνέπεια κατά τη διδασκαλία της Εκκλησίας. Και έρχεται αυτό αυτούσιο να μας ερμηνεύσει ότι ο 15ος Ιερός Κανόνας της Πρωτοδευτέρας Συνόδου στο δεύτερο σκέλος του που αναφέρεται στη διαμνημόνευση του ακαθαιρέτου αιρετικού δεν μπορεί να είναι δυνητικός, δηλαδή προαιρετικός, αλλά υποχρεωτικός, αφού υπάρχει κακή συνέπεια. Τα επιχειρήματα αυτής της ομιλίας, όπως σας είπα και στην αρχή, τα έντυλισα από αυτό το βιβλίο με τίτλο «Η έννοια του μολυσμού των Ορθοδόξων εκ της εκκλησιαστικής κοινωνίας μη καταδικασθέντων αιρετικών κατά τις Οικουμενικές Συνόδους και τους Αγίους Πατέρες». Όποιος επιθυμεί να έχει αυτό το βιβλίο μπορεί να το κατεβάσει ελεύθερα εδώ στο κανάλι μας ο Ιερανιστής, υπάρχει το link. Αλλά και όποιος το επιθυμεί σε έντυπη μορφή μπορεί να καλέσει το τηλέφωνο 69 70 31 25 88 και ερχόμαστε στις παραπομπές. Ως προς την 5η Οικουμενική Σύνοδο, στις σελίδες 180-181. Ως προς τον Όσιο Θεόδωρο τον Στουδίτη, σελίδα 44. Ως προς τους Αγιορείτες πατέρες, σελίδες 185 και εξής. Αυτά είχα να σας πω, αγαπητοί αδελφοί. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.